Το βαρύ πυροβολικό της Sembora, SeaStar 500TS, αποτελεί την κορυφαία λύση για επαγγελματικές εφαρμογές MIG-MAC και MMA, σχεδιασμένο να ανταποκρίνεται στις πιο βαριές και απαιτητικές ανάγκες της βιομηχανίας. Εδώ οι μηχανικοί της Sembora, θέλοντας να δώσουν το κάτι παραπάνω, φτιάξανε τη λειτουργία High Deposit για μεγαλύτερη εναπόθεση σύρματος και σε παλμικό αλλά και σε απλό τόξο. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος για να το δεις. Με περισσότερα από 70 προγράμματα Synergic για μέχρι 1,6 σύρμα. Με κύκλο εργασίας 500 Ampere στο 40% και 400 Ampere στο 100%. Πολύ ανθεκτική κατασκευή με ατσάλινο περίβλημα, ενσωματωμένη μονάδα ψήξης για να εξασφαλίσουν μακροχρόνια αντοχή και αξιοπιστία στα πιο απαιτητικά περιβάλλοντα εργασίας. Βαλιτσάκι με 4 αράουλα, χρωματικά κωδικοποιημένα ανάλογα με το πάχος του υλικού και προέκταση μέχρι 25 μέτρα. Με οθόνη αφής 5 inch, πολύ φιλική στο χρήστη και δυνατότητα αποθήκευσης μέχρι 99 προγραμμάτων συγκώδησης. Ήρθε η ώρα όμως να δούμε το High Deposit σε απλό και σε παλμικό τόξο. Γράψε μου στα σχόλια τις εντυπώσεις σου.